Να μάθετε. Η δουλειά σας είναι να μάθετε. Σας λέω λοιπόν εγώ ότι αυτά είναι χυδαιότητες. Εγώ δεν δέχομαι αυτό το χαρακτηρισμό. Χυδαιότητες. Δεν δέχομαι το χαρακτηρισμό. Απολύτως χυδαιότητες. Το όνομά σας. Απολύτως. Απολύτως. Και στα γραφεία του Πασόκ μέσα. Απολύτως. Κύριε Πρόεδρε, δεν ξέρω γιατί βγαίνετε έξω από τα ρούχα σας. Εγώ βγαίνω έξω από τα ρούχα μου. Εγώ περιμένω μια απάντηση. Αν δεν θέλετε να μου απαντήσετε. Δεν θέλω να σας απαντήσω. Δεν μου απαντάτε. Σας απαντώ. Αλλά με εξοργίζετε όταν πιστεύετε ότι οι υπουργοί, οι πρωθυπουργοί, βουλευτές εκλεγμένοι από, τη Βουλή, από τον ελληνικό λαό με 258 ψήφους ψηφίζουν ένα νόμο του κράτους επειδή τους κρατάνε, επειδή υπάρχουν χαρτιά για τη Siemens. Πού νομίζετε ότι απευθύνεστε? Γιατί είμαστε στην πολιτική? Είμαστε στην πολιτική για να υπηρετήσουμε το εθνικό συμφέρον. Έχουμε αφήσει δουλειές, έχουμε αφήσει την άνεσή μας. Αγωνιζόμαστε καθημερινά για την αγωνία του τόπου. Εμείς έχουμε χάσει τις δουλειές. Να έρθετε να κυβερνήσετε, δεν σας το απαγόρευσα. Δεν θέλω να κυβερνήσω. Να έρθετε να κυβερνήσετε. Ψάχνω να βρω ποιος είναι ο κατάλληλος να με κυβερνήσει. Οφείλετε να έρθετε να κυβερνήσετε. Δεν μας έφερε κανείς με το ζόρι. Και γι' αυτό και δεν μένουμε με το ζόρι. Παρακαλώ, όχι. Και ζητάμε κυβέρνηση εθνικής συνευθύνης. Παρακαλώ, επειδή δεν ακούγεστε, νομίζετε όταν ότι μιλάτε χωρίς μικρόφωνο, να είναι κανείς παρακαλώ, στην κύριε κυβέρνηση Πρόεδρε. και να κάνει αυτή τη δουλειά? Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Όχι, με συγχωρείτε κύριε Χατζηνικολάου. Να πάμε, απαντήσατε όπως νομίζετε. Όχι, δεν απάντησα επαρκώς. Δεν απάντησα επαρκώς. Ακούστε, η ερώτηση που σας έθεσε ο συμπολίτης μας είναι ερώτηση η οποία είναι διαδεδομένη στην ελληνική κοινωνία. Ναι, είναι διαδεδομένη. Διότι θεωρεί η ελληνική κοινωνία, ακούστε με σας παρακαλώ για ένα λεπτό, έχει και πείτε ό,τι θέλετε. Από συγκεκριμένο η ελληνική κοινωνία θεωρεί ότι στο θέμα της Siemens κάθαρση δεν υπήρξε. Ναι, στο θέμα της θεωρεί δηλαδή ότι δεν τόλμησε το πολιτικό σύστημα να οδηγήσει στο σκαμνί του κατηγορουμένου πρόσωπα που αναμίχθηκαν, μα κυκλοφορούν ελεύθεροι και μάλιστα μας κουνάνε και το δάχτυλο. Ποιος? Άνθρωποι οι οποίοι παρεδέχθησαν ότι πήρανε μίζες, παρεδέχθησαν ότι έπαιξαν ρόλο. Θα έρθει η στιγμή της προφυλάκησης και της καταδίκης εάν υπάρχουν στοιχεία. Αν καθυστερεί η δικαιοσύνη, δεν φταίει η πολιτική. Ξέρετε ποιοι έχουν συγκαλύψει τα στοιχεία της Siemens? Η Γερμανία τα έχει συγκαλύψει. Πάμε πόλεμο! Όχι, αυτή η ερώτηση δεν απευθύνεται στον πρόεδρο του Πασόκ, αφού όχι απλά δεν ξέρει πώς να χρησιμοποιήσει ένα όπλο, αλλά ούτε καν να το πιάσει. Ο σκληρός, ο επιθετικός, ο πολιτικός που θέλει να ηγηθεί αυτού του τόπου, που έχει στο σπίτι του από την εποχή που ήταν Υπουργός Εθνικής Άμυνας φωτοτυπίες με τα αμυντικά στοιχεία της χώρας, επέλεξε να εξαγοράσει τη θητεία του αντί να υπηρετεί στην πατρίδα, όπως κάνουν όλα τα παλικάρια. Αποδέχομαι απολύτως την πολιτική διαφωνία, την κριτική, την επίθεση. Ο Ευάγγελος Βενιζέλος, που αρέσκεται να χτυπάει το χέρι του στο γραφείο. Απολύτως χυδαιότητες. Το όνομά σας και την ερώτησή σας. Απολύτως! Και στα γραφεία του Πασόκ μέσα. Απολύτως! Που χτυπάει τα χέρια του στα έδρανα. Δεν κάνετε συνδικαλισμό εδώ. Παρακαλώ κύριε Υπουργέ. Εδώ γράφουμε τη μοίρα της χώρας. Που κάνει θυσίες για τον ελληνικό λαό. Πού νομίζετε ότι απευθύνεστε? Γιατί είμαστε στην πολιτική? Είμαστε στην πολιτική για να υπηρετήσουμε το εθνικό συμφέρον. Έχουμε αφήσει δουλειές, έχουμε αφήσει την άνεσή μας. Ο πολιτικός άντρας που χαίρεται ιδιαιτέρως όταν χρησιμοποιεί το πρώτο ενικό πρόσωπο. Πριν πάω εγώ, επειδή εγώ είμαι εγώ και αντί να με επενέσουν, σκευωρούν εναντίον μου. Ο πατριώτης Ευάγγελος Βενιζέλος εξαγόρασε 9 μήνες από την στρατιωτική του θητεία έναντι 27.000 δραχμών. Ο Θεός αγαπάει τον κλέφτη, αγαπάει περισσότερο τον νοικοκύρη. Και επειδή όπως λέει και ο ίδιος ο Θεός αγαπάει τον κλέφτη αλλά αγαπάει περισσότερο τον νοικοκύρη, το Μακελιό θα σας παρουσιάσει σήμερα την σκληρή στρατιωτική θητεία του αρχηγού του Πασόκ, σύμφωνα με το στρατιωτικό φύλλο Μητρώου που έχει εκπομπή στα χέρια της. Σε ποιον απευθύνεστε? Στον αρχηγό ενός κόμματος, σε ένα πρόσωπο που είναι 20 χρόνια βουλευτής, με ακαδημαϊκή διαδρομή, με επάγγελμα πριν μπει στην πολιτική. Τώρα, ποιο ακριβώς είναι το επάγγελμα του κ. Βενιζέλου εκτός από αυτό του πολιτικού? Δεν είμαστε σε θέση να σας ενημερώσουμε. Αυτό που γνωρίζουμε είναι η διαδρομή του ως φαντάρος. Μια διαδρομή καθόλου κουραστική και φυσικά όχι πολύμηνη. Πάνω στην τρέλα μου, πάνω στην αλήθεια μου. Ήρθε το γράμμα για να κάνω τη θητεία μου. Σύμφωνα
λοιπόν με το Φιλομητρώου στις 6 Μαρτίου του 1976, ο 19χρονος τότε Ευάγγελος Βενιζέλος παρουσιάζεται στο Σύνταγμα Επιλογής Οπλιτών Θεσσαλονίκης, όπου και εκρίθη ικανός Ι1. Ωστόσο θέλει να αποφύγει την κατάταξή του στο στρατό και έτσι στις 19 Μαΐου ως δευτεροετής φοιτητής του Τμήματος Νομικής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης παίρνει αναβολή έως και τις 31 Δεκεμβρίου του 1985. Αλλά για εμένα το κρίσιμο πολιτικά και ιστορικά είναι ότι η χώρα έμεινε όρθια. Περίπου ένα χρόνο μετά, στις 14 Σεπτεμβρίου του 1978, επεράτωσε τις σπουδές του. Όμως, αντί να πάει στο στρατό, ενεγράφει στις 28 Νοεμβρίου του ίδιου έτους ως πρωτοετής του Τμήματος Μεταπτυχιακών Σπουδών του Πανεπιστημίου Δικαίου, Οικονομίας και Κοινωνικών Επιστημών Παρισίων 2 Γαλλίας, προς λήψη διδακτορικού διπλώματος στο Δίκαιο, κάνοντας χρήση βεβαίως της αναβολής που έχει λάβει μέχρι τα τέλη του 1985. Πικράνες το φαντάρο, το φαντάρο. Πικράνες το φαντάρο, το φαντάρο. Το πικράνες πολύ. Και φτάνει η κρίσιμη μέρα. Στις 26 Μαρτίου του 1986 ο ευπατρίτης πολιτικός επιλέγει να υπηρετήσει τη θητεία του στο στρατό. Στις 9 Απριλίου ο Ευάγγελος Βενιζέλος κατετάγει στο 6ο Σύνταγμα Πεζικού στην Κόρινθο και κρίθη ικανός Ι3. Για ποιο λόγο? Σύμφωνα με το Φιλομητρώου, ο πρόεδρος του Πασόκ έπασχε από σημαντική παχυσαρκία. Άντε καλέ, πώς τα έχω. Άντε καλέ. Ως παχύσαρκος λοιπόν, ο καθηγητής συνταγματικού δικαίου στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στις 22 Μαΐου του 1986 διορίζεται γραφέας και 5 ημέρες αργότερα μετατίθεται, που λέτε, μα φυσικά, ένα βήμα από το σπίτι του. Εντελώς τυχαία βεβαίως από την Κόρινθο μετατίθεται στο Β στρατολογικό γραφείο, στη Θεσσαλονίκη φυσικά. Για κάτσε σκέψου πριν στον πάρει η πατρίδα, πόσα σου έδωσε. Ο σκοπός του Ευάγγελου Βενιζέλου βρίσκεται ένα βήμα πριν την υλοποίησή του και ο στόχος του είναι έτοιμος να επιτευχθεί. Η απαλλαγή του από το στράτευμα είναι πλέον θέμα λίγων εβδομάδων. Την πατήσατε όμως. Επενδύσατε σε αναξιόπιστα πρόσωπα. Στις 4 Αυγούστου του 1987 ο Ευάγγελος Βενιζέλος γίνεται επισήμως πολίτης. Το κουλό πεπαέ, αν δεν μου παίξουνε τα πολιτεία από το τάγμα. Καταβάλει απόδειξη 27.000 δραχμών της Γενικής Τράπεζας της Ελλάδος για την εξαγορά 9 μηνών. Του υπολείπου δηλαδή της στρατιωτικής του θητείας. 2 ημέρες αργότερα ο μεγάλος πολιτικός ηγέτης αποχαιρετά τους φίλους φαντάρους και απολύεται από το Β στρατολογικό γραφείο σαν στρατιώτης πεζικού κατηγορίας Ι3 με την ειδικότητα του γραφέα. Ο πολιτικός που εξακολουθεί να προκαλεί κυκλοφορώντας με το πολυτελέστατο αυτοκίνητο αξίας κρατηθείτε 750.000 ευρώ, το οποίο και αρνείται να παραδώσει, ο άνθρωπος που θέλει να γίνει πρωθυπουργός της Ελλάδος, που αγωνίζεται, όπως λέει και ξαναλέει, προκειμένου να μείνει η χώρα όρθια, επέλεξε να εξαργυρώσει τη θητεία του, παρά να υπηρετήσει με το κεφάλι ψηλά και να τιμήσει την πατρίδα του. Στην προωθούμενη συγκυβέρνηση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας, η Δημοκρατική Αριστερά δεν θα έχει συμμετοχή και δεν θα δώσει το δημοκρατικό αριστερό άλοθη σε μια συγκυβέρνηση αυτών των δύο κομμάτων, της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, που είναι και η μεγάλη ένοχη για την κατάντια στην οποία βρίσκεται η χώρα και για τον τεμαχισμό της κοινωνίας. Και βεβαίως, με βάση και την χθεσινή συνάντηση που είχα με τον κύριο Σαμαρά, για την συγκρότηση μιας κυβέρνησης με σταθερότητα, αποτελεσματικότητα και προφανέστατα με μια πολιτική η οποία είναι δυνατόν να οδηγεί σε δρόμους διεξόδου από τα αδιέξοδα στα οποία έχει περιέλθει η χώρα. Πάμε στο θέμα του Σκοπίου για να κλείσουμε τα θέματα αυτά τα έχουμε ευτυχώς εδώ έχουμε μια εθνική στρατηγική. Πρέπει να βρεθεί μια λύση αναφορικά με το όνομα κοινής συμφωνίας. Θα σας έλεγα προσωπικά ότι εμένα δεν θα με ενοχλούσε αν είχαμε και έναν γεωγραφικό προσδιορισμό προκειμένου αυτή η υπόθεση να τελειώσει. Και τούτο δεν αποτελεί ούτε... Βόρεια Μακεδονία, ας πούμε. Ναι. Έχω πολύ μεγάλη ιδέα για την προσπάθειά μου. Έχω μεγάλη ιδέα για την προσπάθειά μου. Δηλαδή, να σου το πω εδώ στο ωραίο καστό. Πιστεύω ότι εγώ μπορεί να σώσω τη χώρα.
Θέλω να ακούτε για να καταλαβαίνετε. Θα σώσει τη χώρα. Κι άλλος σωτήρας. Ξέρει όμως αυτός γιατί τον ετοιμάζουνε, πώς θα σας τον πάρουνε. Ξέρει αυτός. Η πνευματική τύφλωση που έχουν επιβάλει τα κανάλια σε νοήμονες ανθρώπους είναι εντυπωσιακή. Έχει απίστευτη ασυλία στα κανάλια. Δεν το ρωτάνε ποτέ τίποτα. Ας πούμε, δημοσιεύτηκε αυτό, δεν σου λέω κάτι που το ξέρω. Δημοσιευμένο. Είναι η χρυσή μισθή της ΕΡΤ εκείνη την περίοδο. Και αναφέρομαι γιατί τα χρήματα είναι του δημοσίου. Τα ιδιωτικά κανάλια μπορούν να δίνουν ό,τι θέλουν. Όποιος παίρνει όμως χρήμα δημόσιο, πρέπει να μας εξηγεί ορισμένα πράγματα. Με ποια προσόντα πήρε εκείνη την περίοδο τα τριπλάσια χρήματα από όλους τους υπόλοιπους. Τα τριπλάσια χρήματα από όλους τους υπόλοιπους. Πώς τα αιτιολογεί αυτά τα υπερβολικά. Ποιος του έδωσε προκαταβολικά χρήματα μελλοντικής επιτυχίας. Γιατί καταφεύγει τόσο συχνά στα ευρωπαϊκά όργανα. Γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος να έχουμε φωνή και προστασία. Μοιάζομαι όπως ακριβώς είναι η ιστορία στο καρτούν του Disney, όπου υπάρχει το κίτρινο πουλάκι ο Τουίτι, ο Σιλβέστερο μαύρος γάτος που το κυνηγάει συνεχώς και το άσπρο σκυλί που εμφανίζεται όταν ο Τουίτι κινδυνεύει και τον σώζει. Όπου λοιπόν Τουίτι η μακεδονική μειονότητα στην Ελλάδα, όπου Σιλβέστερη η επίσημη κρατική πολιτική διαχρονικά και όπου άσπρο σκυλί οι ευρωπαϊκοί θεσμοί και τα ευρωπαϊκά όργανα. Γι' αυτό σώνεται το Τουίτι στο τέλος. Επειδή ευεβαίνει η Ευρώπη. Είναι η σημαία. Αυτή είναι η σημαία και το λόγο. Θα κατέβετε στις εκλογές. Θα κατέβουμε στις ευρωεκλογές. Πόσους ψήφους θα πάρετε. Ό,τι πάρουμε πάνω από τους 6-7 χιλιάδες που παίρνουμε μέχρι τώρα θα είναι καλό. Γιατί οι 6-7 χιλιάδες είναι μαζί με τις οικογένειές τους, είναι 4-5 φορές από ότι είναι η ελληνοορθόδοξη μειονότητα στην Ισταμπούλη στην Τουρκία. Για το Θεό. Δηλαδή, αν 2.000 μπορούν να είναι εθνική μειονότητα στην Κωνσταντινούπολη, να έχουν τα σχολεία τους, να έχουν τα δικαιώματά τους, με τα προβλήματά τους βεβαίως. Σίγουρα μερικές χιλιάδες ανύπαρκτων στην Ελλάδα δεν θα έπρεπε να έχουν τα ίδια. Μίλησέ μου, δυο λογάκια, ρίσε μου. Από τα γραφεία του Ουράνιου Τόξου έφυγα με ένα δώρο, το αλφαβητάριο της μακεδονικής γλώσσας. Μια έκδοση του Ευρωπαϊκού Γραφείου για τις λιγότερο ομιλούμενες γλώσσες. Περιέχει και ένα αναγνωστικό που τυπώθηκε από το ελληνικό κράτος το 1925. Το βιβλίο αυτό δεν μοιράστηκε ποτέ, καθότι εθνικόφρονες έκαψαν στο αμύντεο τα φορτία που πήγαιναν στη Βόρεια Ελλάδα. Η χώρα προετοιμαζόταν για τα χρόνια του μεταξά. Μειονότητες δεν έπρεπε να υπάρχουν. Ο αστυνομικός μου σφραγίζει ένα χαρτάκι. Δημοκρατία της Μακεδονίας. Μετά από επίμονες διαπραγματεύσεις, αυτό καταφέραμε. Η ανεξίτηλη σφραγίδα να μην μπαίνει στο διαβατήριό μας, αλλά σε ένα μικρό άσπρο χαρτί που όταν τελειώσει το ταξίδι μπορείς να το πετάξεις. Χαιρετώ βιαστικά τον Μεγαλέξανδρο και ετοιμάζομαι να χτυπήσω την πόρτα των γειτόνων. Κάποτε αυτός ο πολεμιστής κοιτούσε προς τα Σκόπια. Μετά από τις διαμαρτυρίες των γειτόνων μας, έστριψε και τώρα κοιτάει προς τη Θεσσαλονίκη. Σαν δύο παιδιά που παίζουν, σκέφτηκα κοιτώντας πίσω μου και μπροστά.